τους κοπεί η γλώσσα. Μιλήσανε πολύ αυτοί και κάνανε άλλα τόσα. Ναι, αδερφιά στα πόστα. Σ' αυτή την εποχή πρέπει να τα έχεις 500. Στη μάχη, μόνο βήματα μπροστά. Όσο μένει ενωμένη η γροθιά, η αλυσίδα μας δεν σπά. Τσακίστε τους μασκίνες με τα αναβολικά που ικανοποιούνται δένοντας ανήλικα παιδιά. Κάτω από τη στολή, κοίτα έχει μόνο σκατά η Ελλάς. Σαν μαφία σε χτυπάει, νόμιμη νομοταξία που πουλά προστασία σε μαγαζιά. Αγκαλιά, ναι με τα φασισταριά. Σ' όλα τα χρονικά επίπεδα της ιστορίας ήταν μόνο χρονιά. Τώρα κόδωνα χτυπά, τώρα τους τα υπουργεία και κάμενα μπατσικά. Ναι, ναι κι αυτήν άλλη τους φέρες. Γιατί είναι δύσκολες ημέρες. Ναι, δύσκολες ημέρες. Καμένα μπατσικά και σφαίρες. Γιατί είναι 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 δύσκολες ημέρες. Και καθημερινά στον δρόμο βγαίνω έξω, αναπνέω τα χημικά. Για τη ζωή κάνουμε αγώνα, πετάνε τα κρυγόνα. Μα θα τη στεκόμαστε μέχρι να πέσουνε στο χώμα. Όλοι οπλισμένοι σαν αστακοί, όλοι αμόρφωτοι και χασί. Κι εμείς με αλληλεγγύη και δυνάμει ψυχική. Γιατί οι δρόμοι μας ανοίγουν και για μας είναι γιορτή. Η μάχη με την εξουσία είναι επιτακτική. Απέναντι σε κάθε σύστημα που λειτουργεί, εις βάρος στη ζωή, ισόβια καταπτυγή. Να πούνε οι ρουφιάνοι τώρα κι οι νεοναζί. Οι δημοσιογράφοι κι όλοι οι πολιτικοί. Κι όλοι οι κουραδομπατσί. Μόνο αντίδραση. Κι όσο μας τρεφούμε μίσος, μόνο η βία είναι η απάντηση. Μόνοι μας στην άρνηση.